Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, πάμε να συνδεθούμε με τα στούντιο του RTV στην Πρέβεζα και τον συνάδελφο δημοσιογράφο Βαγγέλη Πίχα. Βαγγέλη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Μίκη. Καλησπέρα, κυρίες και κύριοι. Είδαμε στην συνέντευξη που παραχώρησε χθες ο γιατρός, ο χειρουργός, ο διευθυντής της χειρουργικής κλινικής του Γενικού Νοσοκομείου Άρτας, ο Παύλος Στασινός, τώρα που συνταξιοδοτήθηκε. Μεταξύ των άλλων ζητημάτων που έθεσε ήταν και αυτό της ΕΚΤ, είπε. Όμως στο ζήτημα αυτό, δηλαδή των χωρικών, αν θέλεις, έτσι, εκτάσεων και ποιες μπορούν να περιληφθούν δομές για να μπορούν να λειτουργούν πολύ πιο εύκολα και να μην είναι δυσκίνητες, εντός εισαγωγικών όλο αυτό, αναφέρθηκε και ο πρόεδρος του Συλλόγου Εργαζομένων στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Ιωαννίνων, έτσι δεν είναι, Ευαγγέλη? Ναι, Βίκυ, μία δέσμευση πολλών ετών που στην ουσία είχε επαναληφθεί αρκετές φορές, επανέλαβε για ακόμα μία φορά ο νέος Υπουργός Υγείας, ο κύριος Μιχάλης Χρυσοχοΐδης. Αυτή τη φορά όμως φαίνεται ότι τα πράγματα διαμορφώνονται και θα έχουμε εξελίξεις στο αμέσως επόμενο διάστημα. Τι έχει να κάνει? Έχει να κάνει με την πρώτη συνάντηση που είχε με την ΠΟΕΔΗΝ, ο νέος Υπουργός Υγείας. Και δεν συζητήθηκαν αρκετά θέματα, αλλά το πιο σοβαρό απ' όλα είναι τι θα γίνει με τις ΥΠΕ. Πόσες ΥΠΕ δηλαδή θα υπάρχουν γενικότερα σε όλη την Ελλάδα? Να πω ότι υπάρχουν 13 περιφερειακές περιφέρειες σε όλη την Ελλάδα. Οπότε η έκτη ΥΠΕ στην οποία ανήκει η Ήπειρος είναι σε ένα πολύ μεγάλο εύρος. Δηλαδή έχει έδρα την Πάτρα, είναι μέσα η Ήπειρος, είναι η Στερεά Ελλάδα, ένα μέρος της Πελοποννήσου, αν όχι ολόκληρο. Οπότε καταλαβαίνει κάποιος ότι εκεί έγκυται ένα πολύ σοβαρό θέμα. Ναι, αυτό που έλεγα, ότι είναι μέσα η Πελοπόννησος, η Δυτική Ελλάδα, τα Ιόνια νησιά είναι μέσα στην έκτη ΥΠΕ. Είναι το εύρος της πάρα πολύ μεγάλο. Τι είπε τώρα ο Υπουργός? Και είναι αυτό που μετέφερε ο πρόεδρος του Συλλόγου Εργαζομένων του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου Ιωαννίνων, ο Γιώργος Οφλούδας. Είπε λοιπόν ο Υπουργός ότι είμαστε σε μια διαδικασία ώστε ένα πολύ μεγάλο αγκάθι, ένα πολύ μεγάλο θέμα, το οποίο έχει γίνει και αίτημα πολλών χρόνων, είναι να αλλάξει αυτό το καθεστώς. Να δημιουργηθεί μια νέα ΥΠΕ, μια νέα υγειονομική περιφέρεια που να ανήκει σε κάθε μία περιφέρεια στη χώρα. Δηλαδή να υπάρχει υγειονομική περιφέρεια Ηπείρου. Καθώς εδώ υπάρχουν και το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο και το Χατζηκώστα. 13 ΥΠΕ λοιπόν. Ναι. Σωστά. Να πάμε λοιπόν η κάθε περιφέρεια να έχει τη δική της υγειονομική περιφέρεια. Βεβαίως. Και αυτό τι θα κάνει? Θα έρθει και θα λύσει πάρα πολλά προβλήματα. Πάρα πολλά προβλήματα τα οποία βρίσκουν τροχοπέδι σε καθημερινό αγώνα που κάνουν και όσοι ασχολούνται με την υγεία, αλλά και όλοι οι ασθενείς, οι οποίοι ανά πάσα στιγμή χρειάζονται τη στήριξη και την υποστήριξη των νοσοκομείων. Και εκεί θα έρθει μια δέσμη μέτρων η οποία θα μπορέσει να λύσει και πολλές καταστάσεις και από το νοσοκομείο Άρτας, που έχει αρκετά προβλήματα τα οποία τα γνωρίζουμε και τα οποία καθημερινά έρχονται στο φως της δημοσιότητας. Βεβαίως. Και από την άλλη σε θέματα που αφορούν και το νοσοκομείο της Πρέβεζας και το νοσοκομείο των Φιλιατών και γενικότερα τα νοσοκομεία των Ιωαννίνων. Αυτό λοιπόν θα είναι μια ρηξικέλευτη πραγματικά απόφαση και λύση, εάν και εφόσον πραγματοποιηθεί. Και ο νέος Υπουργός Υγείας, ο κ. Χρυσοχοΐδης, είπε ότι αποτελεί πρώτη προτεραιότητα η ενίσχυση του δημόσιου συστήματος υγείας της χώρας, και με το προσωπικό που θα έρθει, αλλά και με τη διάσπαση των υγειονομικών περιφερειών. Mm-hmm. Τώρα, θεωρώ ότι σου είπα αυτά το ζήτημα θα πρέπει... Θεωρώ μάλλον πως είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Mm. Και αν υλοποιηθεί, όντως θα λύσει πάρα πολλά προβλήματα, διότι η χωρική ανακατανομή των υγειονομικών περιφερειών θα δώσει και λύση σε μεγάλα ζητήματα. Να φύγουμε όμως από το χώρο της υγείας και να πάμε στο χώρο της αυτοδιοίκησης. Ναι. Διότι και εδώ υποψήφοι, οι επικεφαλείς συνδυασμών ένας μετά τον άλλον ανακοινώνουν, κλείνουν ψηφοδέλτια, όπως στην περίπτωση του νυν δημάρχου Πρέβεζας, του κυρίου Νίκου Γεωργάκου, ο οποίος έχει συμπληρώσει σχεδόν το ψηφοδέλτιο. Το έχει έτοιμο, Βαγγέλη?
Ναι, ο κύριος Γεωργάκος όλη αυτή την περίοδο επέλεξε να μην προβεί σε επικοινωνιακή πολιτική αναγγελία του κάθε υποψήφιου ξεχωριστά με μια φωτογραφία, με μια χειραψία. Μέχρι στιγμής έχει κρατήσει κλειστά τα χαρτιά του Βίκη και σύμφωνα με πληροφορίες που έχουμε σχεδιάζει τις αμέσως επόμενες ημέρες, τώρα την επόμενη εβδομάδα, να το πολύ δηλαδή το ερχόμενο δεκαήμερο, αν βάλουμε και το Σαββατοκύριακο που τρέχει μέσα, να γίνει μια ολοκληρωτική παρουσίαση του ψηφοδελτίου με όλα τα ονόματα τα οποία είναι κλεισμένα αυτή τη στιγμή και σε όλα τα χωριά αλλά και μέσα στην πόλη. Ένα δυναμικό ψηφοδέλτιο όπως μάθαμε από το περιβάλλον του Δημάρχου του κυρίου Νίκου Γεωργάκου, το οποίο θα διεκδικήσει για μία ακόμη φορά τη δημαρχία στο Δήμο Πρέβεζας. Σημαντικά ονόματα περιλαμβάνονται μέσα, υποψήφοι δημοτικοί σύμβουλοι από κάθε γωνιά του Δήμου της Πρέβεζας και αναμένεται έτσι σε ένα πανηγυρικό κλίμα αφού βρεθεί και ο τόπος που ακριβώς θα γίνει αυτή η σαφώς επικοινωνιακή πρωτοβουλία, θα έλεγα, από τον νυν δήμαρχο, τον κύριο Νίκο Γεωργάκο. Ακούγονται πολλά, λέγονται πολλά για το Δήμο της Πρέβεζας. Καθημερινά υπάρχουν συνεχείς επαφές με όλες τις παρατάξεις, αλλά και από πολιτικά κόμματα τα οποία αυτή τη στιγμή δεν έχουν υποψηφίους. Στο επόμενο διάστημα, θεωρώ την ερχόμενη εβδομάδα, θα έχουμε ολοκληρωτικό ρεπορτάζ για το τι θα συμβεί σε όλο τον νομό της Πρέβεζας. Λοιπόν, αύριο θα μιλήσουμε και για τον τουρισμό γενικότερα στην περιοχή, γιατί το Σαββατοκύριακο νομίζω ότι με τέτοια αθλητικά δρόμενα σε περιοχές όπως είναι η Κιανή Ακτή αλλά και η Λούτσα, θα έχετε κόσμο και ντουνιά στην Πρέβεζα. Έτσι θα δεν είναι? Θα έχετε και φίλους καλούς, αλλά και όλον το νεανικό κόσμο, τον οποίο ακολουθούμε εμείς συνεχώς. Ωραία, Βαγγέλη, να σε ευχαριστήσω πολύ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.